Black. Ο Κωστάκης το δεξί, σήμερα θα κάνει τα τρελά του. Ήτανε τρελό, δεν έχουμε να πούμε τίποτε άλλο. Ήτανε πολύ τρελό, έχει πολύ γκάζ. Γι' αυτό κοιτάξτε τώρα πως θα έρθει πίσω ο Καμικάζι. Γουστάρετε. Αυτά έχουμε μόνο να σας δείξουμε. Άντε και ένα παραπάνω και τελειώνει η βενζίνη.